Η Καινή Διαθήκη είναι το βιβλίο των χριστιανών. Γράφτηκε σε μία περίοδο περίπου 50 ετών, κατά το δεύτερο μισό του 1ου αιώνα μετά Χριστόν. Αποτελείται από 27 βιβλία τα οποία γράφτηκαν στην ελληνιστική κοινή. Τη γλώσσα που χρησιμοποίησε και ο Μέγας Αλέξανδρος για να διαδώσει τον ελληνισμό. Η Καινή Διαθήκη έχει μεταφραστεί σε περισσότερες από 1500 γλώσσες. Αριθμός ο οποίος αποτελεί ρεκόρ μεταφράσεων. Στο προηγούμενο βίντεο είπαμε λίγα πράγματα για τη βίβλο. Σε αυτό το βίντεο θα αναφερθούμε ειδικότερα στην Καινή Διαθήκη. Αν θες να μάθεις περισσότερα για την Καινή Διαθήκη, μείνε για λίγα λεπτά ακόμα μαζί μας και θα προσπαθήσουμε να μην σε απογοητεύσουμε. Τα βιβλία της Καινής Διαθήκης αποδόθηκαν από την πρώτη Εκκλησία σε 8 συγγραφείς. Τα ονόματα αυτών είναι Ματθαίος, Μάρκος, Λουκάς, Ιωάννης, Παύλος, Πέτρος, Ιάκωβος και Ιούδας, όχι ο διαβόητος Ισκαριώτης. Εντούτοις, η έρευνα απέδειξε ότι για τη συγγραφή της Καινής Διαθήκης συνέβαλαν και άλλα πρόσωπα. Ως πρώτο χρονικά βιβλίο της Καινής Διαθήκης θεωρείται η πρώτη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς την Εκκλησία της Θεσσαλονίκης. Το έτος συγγραφής της συγκεκριμένης επιστολής υπολογίζεται γύρω στο 52 μετά Χριστόν. Η Αποκάλυψη του Ιωάννη λογίζεται ως το τελευταίο έργο της Καινής Διαθήκης. Γράφτηκε γύρω στο 95 μετά Χριστόν. Η Καινή Διαθήκη διακρίνεται σε 4 κατηγορίες έργων. Αυτές είναι τα Ευαγγέλια, οι πράξεις των Αποστόλων, οι επιστολές και η Αποκάλυψη του Ιωάννη. Ας δούμε τα χαρακτηριστικά αυτών των κατηγοριών. Η λέξη Ευαγγέλιο σημαίνει καλή αγγελία. Η λέξη αυτή συναντάται στην ελληνική γλώσσα από την εποχή του Ομήρου. Ως Ευαγγέλια χαρακτηρίζονται τα πρώτα 4 βιβλία της Καινής Διαθήκης. Τα Ευαγγέλια περιγράφουν γεγονότα της γέννησης, της ζωής, της δράσης και του θανάτου του Ιησού. Η έλευση του Ιησού στη γη αποτελεί την εκπλήρωση της υπόσχεσης του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη περί του ερχόμου του Μεσσία. Η έλευση του Μεσσία με σκοπό τη σωτηρία της ανθρωπότητας είναι αυτή, η καλή αγγελία. Σύμφωνα με την έρευνα του Γερμανού φιλόλογου Καρλ Λάχμαν, το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον είναι το πρώτο χρονικά Ευαγγέλιο. Η έρευνα αυτή έρχεται σε αντίθεση με τη γνώμη των αρχαιότερων ερμηνευτών, οι οποίοι θεώρησαν ότι το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο είναι το πρώτο Ευαγγέλιο. Ωστόσο, η θεωρία του Λάχμαν επικράτησε. Πολλές ημερομηνίες συγγραφής έχουν προταθεί για τα Ευαγγέλια. Ο επικρατέστερος χρόνος συγγραφής του κατά Μάρκον Ευαγγελίου μας οδηγεί κοντά στο 70 μετά Χριστόν. Ακολούθησαν τα Ευαγγέλια του Ματθαίου και του Λουκά κατά το 80 μετά Χριστόν, χωρίς να γνωρίζουμε τη σειρά αυτών. Τελευταίο χρονικά είναι το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, το οποίο γράφτηκε κατά τα τέλη του 1ου μετά Χριστόν αιώνα. Ο Ιωάννης παρουσιάζει τον Ιησού ως Υιό Θεού και Θεό. Ο Ματθαίος ως Μεσσία. Ο Λουκάς ως Σωτήρα. Και ο Μάρκος ως τον πάσχοντα δούλο του Θεού και Υιό Θεού ταυτόχρονα. Τα Ευαγγέλια το ένα δίπλα στο άλλο συμπληρώνουν την εικόνα του Ιησού. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς ήταν ένας σημαντικός συνεργάτης του Αποστόλου Παύλου. Οι πράξεις των Αποστόλων είναι ο δεύτερος τόμος του Ευαγγελιστή Λουκά. Η διδασκαλία του κατά Λουκάν Ευαγγελίου γίνεται πράξη από τους Αποστόλους σε αυτόν τον δεύτερο τόμο. Το βιβλίο αυτό περιλαμβάνει τη δράση του Αποστόλου Πέτρου, τη μεταστροφή στον χριστιανισμό και τις συναρπαστικές περιοδίες του Αποστόλου Παύλου, γεγονότα της Αποστολικής Συνόδου στην Ιερουσαλήμ και τη δράση του Στεφάνου και άλλων Αποστόλων. Σύμφωνα με το βιβλίο των πράξεων, το Ευαγγέλιο κηρύττεται στα έθνη. Ο Μεσσίας είναι σωτήρας όλης της ανθρωπότητας και όχι αποκλειστικότητα του Ιουδαϊσμού. Πολλές ημερομηνίες έχουν προταθεί για το συγκεκριμένο έργο. Ωστόσο, δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι για την ημερομηνία συγγραφής αυτού. Εντούτοις, είμαστε βέβαιοι ότι γράφτηκε μετά από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον. Οι ερμηνευτές οι οποίοι τοποθετούν τη συγγραφή των Ευαγγελίων και των πράξεων πριν από το 70 μετά Χριστόν, ισχυρίζονται ότι ένα τόσο σημαντικό γεγονός όπως η καταστροφή του ναού από τους Ρωμαίους δεν θα μπορούσε να παραληφθεί από τον Λουκά. Ο Λουκάς προσπαθεί πάντα να είναι ακριβής στις ιστορικές αναφορές του. Επίσης, στην Καινή Διαθήκη διασώζονται 21 επιστολές. Η επιστολή είναι ένα είδος επικοινωνιακού λόγου προς έναν αποδέκτη. Οι 14 από αυτές αποδίδονται στον Απόστολο Παύλο, με ένα ερωτηματικό ως προς την προς Εβραίους επιστολή. 2 επιστολές φέρουν το όνομα του Αποστόλου Πέτρου. 3 φέρουν το όνομα του Αποστόλου Ιωάννη. 2 φέρουν το όνομα των αδελφόθεων Ιούδα και Ιακώβου. Ως Απόστολος νοείται ο απεσταλμένος παρά Θεού με στόχο την εκπλήρωση ενός σκοπού. Ως Εκκλησία νοείται η κοινότητα πιστών χριστιανών.
Οι επιστολές του Παύλου απευθύνονται σε εκκλησίες, σε πρόσωπα και σε έθνη. Ο στόχος των επιστολών αυτών είναι η διδασκαλία, η κατήχηση, η νουθεσία, η αντιμετώπιση προβλημάτων εντός των κοινοτήτων, η πνευματική ενίσχυση και η προτροπή βοήθειας προς άλλες κοινότητες που αντιμετώπιζαν οικονομικά ζητήματα. Έτσι ο Παύλος έστειλε επιστολές στην εκκλησία της Κορίνθου, της Θεσσαλονίκης, της Ρώμης, της Εφέσου, των Κολοσσών και των Φιλίππων. Επίσης, απέφθινε οδηγίες προς τους συνεργάτες του Τιμόθεο και Τίτο σχετικά με την κατήχηση των εκκλησιών των οποίων ήταν ηγούμενοι. Ακόμη, ο Παύλος έστειλε και μία προσωπική επιστολή στο χριστιανό Φιλίμωνα, ώστε να συστήσει ένα πρόσωπο. Τον μετανοημένο και πρώην άδικο, Ονήσιμο. Οι υπόλοιπες επιστολές ονομάζονται καθολικές, διότι απευθύνονται στην καθολική κοινότητα και όχι σε κάποια εκκλησία. Σε αυτή την κατηγορία θα μπορούσαμε να εντάξουμε και την επιστολή προς Εβραίους. Ο στόχος των καθολικών επιστολών ήταν ο ίδιος με των επιστολών του Παύλου. Ο χρόνος και ο τόπος εγγραφής των επιστολών ποικίλει. Η σύγχρονη έρευνα έδειξε ότι γράφτηκαν διαφορετικές περιόδους κατά το δεύτερο μισό του πρώτου αιώνα μετά Χριστόν. Τέλος, η Αποκάλυψη είναι το τελευταίο βιβλίο της Καινής Διαθήκης. Ο συγγραφέας θεωρείται ο Απόστολος Ιωάννης, ο μαθητής του Ιησού, αν και η πατρότητα του βιβλίου έχει αμφισβητηθεί κατά καιρούς. Ο Ιωάννης έγραψε την Αποκάλυψη όταν ήταν εξόριστος στην Πάτμο, επί Δομητιανού Καίσαρα, κατά τα τέλη του πρώτου αιώνα μετά Χριστόν. Η Αποκάλυψη ανήκει σε ένα ιδιαίτερο φιλολογικό είδος, αυτό της αποκαλυπτικής γραμματείας. Ο όρος Αποκάλυψη δηλώνει τη φανέρωση μιας κατάστασης η οποία είναι κρυφή. Τα αποκαλυπτικά κείμενα έχουν κυρίως πληροφορίες για πράγματα τα οποία δεν έχουν συμβεί και αφορούν το μέλλον της ανθρωπότητας. Ο τρόπος συγγραφής της Αποκάλυψης είναι ιδιαίτερος. Παρόν, παρελθόν και μέλλον αναμειγνύονται. Πολλές αλληγορικές έννοιες συναντώνται στην Αποκάλυψη, καθώς επίσης και η χρήση ποίησης, η χρήση συμβολισμών, εικόνων, υπερβατικών γεγονότων και εννοιών. Ωστόσο, εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι ρητορικά δεν αποτελεί το αρτιότερο έργο της Καινής Διαθήκης. Η Αποκάλυψη έχει ερμηνευτεί κατά το παρελθόν κυρίως με 4 τρόπους. Παρελθοντικά, δηλαδή αναφέρεται σε γεγονότα της περίοδου που γράφτηκε. Μελλοντολογικά, δηλαδή αναφέρεται σε γεγονότα που δεν έχουν συμβεί ακόμα. Ιστορικά, δηλαδή συνδυαστικά με τις δύο προηγούμενες θεωρίες, η Αποκάλυψη περιγράφει μία μεγάλη περίοδο γεγονότων από την εποχή της Ρώμης έως το τέλος της ανθρωπότητας. Τέλος, έχει προταθεί και η αλληγορική ερμηνεία, δηλαδή η Αποκάλυψη δεν περιγράφει ιστορικά γεγονότα αλλά αλήθειες της Εκκλησίας με παραστατικό τρόπο. Ό,τι και να ισχύει από τα παραπάνω, η αλήθεια είναι ότι η Αποκάλυψη είναι ένα εκπληκτικό έργο που ο τρόπος συγγραφής του το καθιστά επίκαιρο για κάθε εποχή. Για την αποκαλυπτική γραμματεία θα αναφερθούμε ειδικότερα σε κάποιο άλλο βίντεο. Ελπίζουμε να βρήκες κάποιο ενδιαφέρον σε αυτή τη σύντομη εισαγωγή στην Καινή Διαθήκη. Στα επόμενα βίντεο θα ασχοληθούμε και με άλλα θέματα από τη βίβλο. Έως τότε να είσαι καλά.